Τι είναι αυτό που καθορίζει την πορεία της ζωής ενός ανθρώπου? Η αφετηρία του, το σημάδι ενός Θεού, η δύναμη του σώματος, της ψυχής, του μυαλού, της θέλησης, η εκπαίδευση, οι στρατηγικές επιλογές, οι ευκαιρίες και η ικανότητα να αναγνωρίζει την αξία τους. Ένας άνθρωπος γεννιέται γιατί εσύ γίνεται. Βαβυλώνα, 323 π.Χ. Στο κέντρο ενός αχανούς βασιλείου που ελάχιστοι θα τολμούσαν να οραματιστούν και ακόμη λιγότεροι να υλοποιήσουν, ο Αλέξανδρος ο Μέγας αφήνει την τελευταία του πνοή. Ποιος θα κατακτήσει τον πολυπόθητο θρόνο? Πολυάριθμοι υποψήφοι φλέγονται να τον διαδεχθούν. Εκείνος όμως επιλέγει να χαρίσει το δακτυλίδι του στον χιλιάρχό του, τον Περδίκα. Με τον καιρό, πολλοί θα αμφισβητήσουν την εξουσία του Περδίκα και ανάμεσά τους ο Σέλευκος, ο γιος του Αντιόχου και της Λαοδίκης, από την Ευρωπό. Ποιος είναι όμως ο Σέλευκος? Ποιος ο πατέρας του Αντίοχος και ποια η γενέτειρά του η Ευρωπός? Η Ευρωπαίων η πόλης. Απέχοντας λίγα μόνο χιλιόμετρα από την καρδιά του Μακεδονικού βασιλείου, την πρωτεύουσα Πέλα, η Ευρωπός, μια έφορη περιοχή που κατοικούνταν από τα προϊστορικά ακόμη χρόνια, έχει ενταχθεί από τον Φίλιππο στο νέο ισχυρό του βασίλειο. Ο πατέρας του Σελεύκου, ο Αντίοχος, ανήκε στην υψηλή μακεδονική αριστοκρατία. Πιθανό λοιπόν ο Σέλευκος να ήταν ένας από τους βασιλικούς παιδες, τους φρουρούς του βασιλέα, που εκπαιδεύονται συστηματικά για να αποτελέσουν την επίλεκτη ομάδα του μακεδονικού στρατού, ενώ η διδασκαλία ενός μεγάλου φιλοσόφου και στοχαστή, του Αριστοτέλη, θα επηρεάσει βαθιά το πνεύμα τους. Ο Σέλευκος, ένας άντρας με σωματική ρόμη, που μόνο με εκείνη του Ταύρου μπορεί να συγκριθεί, θα ακολουθήσει τον Αλέξανδρο στην εκστρατεία του προς τον τότε γνωστό κόσμο της Ανατολής και θα φτάσει μαζί του εκεί που μόνο ο Διόνυσος και ο Ηρακλής είχαν καταφέρει να φτάσουν. Σε έναν τόπο που η φαντασία του ανθρώπου είχε πλάσει ως μυθικό, την Ινδία. Εκεί θα επανέλθει ο Σέλευκος μετά από 20 περίπου χρόνια, αυτή τη φορά ως βασιλιάς. Πώς θα φτάσει να δημιουργήσει κάτι που ίσως δεν είχε καν οραματιστεί όταν ξεκινούσε για τη μεγάλη εκστρατεία πλάι στον Αλέξανδρο? Ο Σέλευκος είναι χιλιάρχος του Περδίκα όταν εκείνος αναλαμβάνει διαχειριστής των βασιλέων. Θα συνομωτήσει όμως μαζί με τους δυσαρεστημένους του στρατού του Περδίκα για να οδηγηθούν σε μία πράξη που μοιραία θα αλλάξει την τύχη του Σελεύκου. Την άγρια δολοφονία του Περδίκα μέσα στη σκηνή του. Αμέσως μετά, οι διάδοχοι προχωρούν στη διανομή του βασιλείου στον Τριπαράδεισο της Συρίας το 320 π.Χ. Ο Σέλευκος αναλαμβάνει την σατραπία της Βαβυλωνίας, μια περιοχή με χιλιετή ιστορία και θαυμαστή παράδοση που μόνο η Αίγυπτος την ξεπερνούσε σε πλούτο. Το παλαιό Μακεδονικό βασίλειο περνάει στον Κάσανδρο, η ευρύτερη περιοχή της Θράκης στο Λυσίμαχο, στον Πτολεμαίο υποθητή του Αίγυπτος και στον Αντίγονο το Μονόφθαλμο η Φρυγία. Νιώθοντας αδικημένος από τη διανομή και παραμένοντας πιστός στο όραμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ο Αντίγονος προσπαθεί να ενώσει ξανά το βασίλειο. Από τότε ξεκινάει μια περίοδος γεμάτη συγκρούσεις, διαμάχες, συμμαχίες και αντιμαχίες, με τον Αντίγονο να διεκδικεί με σφοδρή επιθετικότητα μεγαλύτερο μερίδιο. Οι υπόλοιποι διάδοχοι δεν θα αργήσουν να απαντήσουν. Μέχρι να έρθει η στιγμή της μεγάλης σύγκρουσης, ο Σέλευκος προετοιμάζει το δρόμο προς τη βασιλεία. Μιμούμενος τον Αλέξανδρο, αλλά και πρακτικές μακραίωνες των βασιλέων της Μεσοποταμίας, ιδρύει το 305-304 π.Χ. δίπλα στον ποταμό Τίγρη την πρώτη βασιλική πόλη με το όνομά του, τη Σελεύκεια του Τίγρη. Την ίδια περίοδο
ξεκινάει τη δική του ανάβαση στη μυθική Ανατολή. Στόχος του, να διαφυλάξει τα νότα του βασιλείου του πριν επιτεθεί στον Αντίγονο και να ενισχύσει το στρατό του. Συνθηκολογεί με τον Ινδό βασιλιά Ανδρακότο και με αντάλλαγμα ορισμένα εδάφη αποκτά 500 πολεμικούς έλεφαντες. Η κατάλληλη στιγμή έχει έρθει. Ο Σέλευκος συμμαχεί με τον Κάσανδρο, τον Λυσίμαχο και τον Πτολεμαίο και κινείται εναντίον του Αντιγόνου. Το 301 π.Χ. θα γραφτεί στην ιστορία μία από τις μεγαλύτερες μάχες του αρχαίου ελληνικού κόσμου. Η μάχη της Ιψού. Δύο μακεδονικοί στρατοί συγκρούν. Δύο στρατοί σχεδόν ισοδύναμοι. Όμως ο στρατός των Ελεφάντων δίνει στον Σέλευκο και τους συμμάχους του την υπεροχή. Οι στρατιώτες χάνουν τη γη κατά τα πόδια τους. Δεν υπάρχει δρόμος επιστροφής. Ποιος άραγε μπορεί να τα βάλει με 500 πελώρια θηρία? Ο Αντίγονος ορμάει στη μάχη και σκοτώνεται. Ένας μεγάλος κύκλος αίματος ολοκληρώνεται με τον Σέλευκο θριαμβευτή. Το μεγαλύτερο μέρος του αχανούς βασιλείου περνάει στα χέρια του και πρέπει να το οργανώσει. Ιδρύει δεκάδες πόλεις στο πρότυπο των ελληνικών πόλεων, με θέατρα, λουτρά, αγορές και γυμνάσια, όπου οι έφηβοι λαμβάνουν στρατιωτική εκπαίδευση και ο βασιλιάς γίνεται αντικείμενο λατρείας. Δεκάδες φάροι ελληνισμού σε μια θάλασσα ετερόκλητων πολιτισμών και ανάμεσά τους, στην όχθη του μακρινού ποταμού Εφράτη, η Δούρα Ευρωπός, στην πόλη αυτή που την τίμησε με το όνομα της ιδιαίτερης πατρίδας του, όπως πιθανότατα και σε πολλές άλλες, ο Σέλευκος λατρεύεται για αιώνες ως κτίστης και ιδρυτής. Με το δικό του ιδιαίτερο τρόπο, ο Σέλευκος κρατάει ζωντανό το όραμα του Αλεξάνδρου. Ένα όραμα για τη δημιουργία μιας νέας φυλής που θα συνένωνε την Ανατολή με τη Δύση, το οποίο ο Αλέξανδρος έκανε πράξη με τους γάμους στα Σούσα. Εκεί δόθηκε στο Σέλευκο ως σύζυγος η Απάμα, κόρη του σατράπη της Βακτριανής Σπιταμένη, και ήταν ο μόνος διάδοχος που δεν αποχωρίστηκε την Ιρανή σύζυγό του μέχρι εκείνη να πεθάνει. Ίσως γιατί και ο ίδιος συμμεριζόταν το ίδιο όραμα. Ίσως γιατί την ερωτεύτηκε πραγματικά. Ίσως γιατί είχε ήδη ένα παιδί μαζί της, τον μελλοντικό διάδοχό του, Αντίοχο τον Πρώτο. Ο Σέλευκος είναι ένας από τους πρώτους διαδόχους που απολαμβάνει θεϊκές τιμές. Δεν είναι τυχαίο ότι ιερά σύμβολα της Ινδίας, όπως ο ελέφαντας, και χαρακτηριστικά σύμβολα της θεϊκής υπόστασης στις θρησκείες της Μεσοποταμίας, όπως τα κέρατα, πέρασαν και διατηρήθηκαν και στη σελευκηδική παράδοση. Απτά σύμβολα της νέας βασιλικής εξουσίας που ακροβατεί μεταξύ του ανθρώπινου και του θεϊκού. Κοντεύοντας πια στα 80 χρόνια, αλλά διατηρώντας τη Ρώμη και τη φιλοδοξία που σφυριλάτησαν τη γενεά των διαδόχων, ξεκινάει μια νέα εκστρατεία, αυτή τη φορά προς τη Μικρά Ασία και τη Θράκη, με απότερο στόχο μάλλον την πατρίδα του, τη Μακεδονία. Στρέφεται εναντίον του πρώην συμμάχου του Λυσίμαχου, τον οποίο νικά στη μάχη του Κουροπεδίου το 281 π.Χ., μεγαλώνοντας το βασίλειό του με νέα πλούτη και εδάφη. Τι τον οδηγεί εκεί? Ο πόθος να κάνει πραγματικότητα το σχέδιο του Μεγάλου Αλεξάνδρου για την ανασύσταση της Μακεδονικής οικουμένης? Ή η απλή ανάγκη ενός ξενιτεμένου ανθρώπου να επιστρέψει μετά από δεκάδες χρόνια απουσία στην πατρίδα του και να ολοκληρώσει εκεί, σε βαθιά γεράματα, το μεγάλο ταξίδι της ζωής? Δεν θα προλάβει όμως να ξαναδεί τον τόπο των προγόνων του. Θα βρει το θάνατο λίγο έξω από τη λυσιμάχια της Θράκης, δολοφονημένος από τα χέρια του Πτολεμαίου Κεραυνού, ιού του αγαπημένου του συμμάχου και προστάτη Πτολεμαίου. Ο Σέλευκος ο πρώτος, ο Νικάτορ, που γεννήθηκε το 358 π.Χ. στην Ευρωπό.
Με την Άγκυρα γενετήσει ο σημάδι στο μυρό, που οι μύθοι λένε ότι είναι σημάδι της θεϊκής του καταγωγής από τον Απόλλωνα, έχοντας κατακτήσει και ιδρύσει πολυάριθμες πόλεις και τη θρυλική δυναστεία των Σελευκηδών. Έχοντας ξεπεράσει κατά πολύ το προσδόκιμο ζωής των κοινών θνητών της εποχής του, πέθανε σαν ήρωας. Παρέμεινε στη μνήμη των λαών ως νικάτορας και δημιουργός μιας νέας εποχής, της εποχής των Ελλήνων, και στην ιστορία ως βασιλέας, μέγιστος των μετά Αλέξανδρων διαδεξαμένων την αρχήν.